Στο Στολτίδη. Στολτίδης προχωρεί. Κοβάσευ στο σουτ. Δεν μπορεί να χάνει το γκολ. Γκολ! Γκολ! Γκολ από τον Ηρακλή Στολτίδη. Έλα! Δεν θα δέσαι. Όσα και να βγάλει αυτός ο Βάντερ, πόσα θα βγάζει. Και αυτό το έβγαλε, αλλά ήρθε ο Στολτίδης και του το έβαλε. 1-1 στο 72. Πρώτη επαφή της μπάλας από τον Ντάρκο Κοβάσεβιτς που κάνει το σουτ. Αποκρούει ο Βάντερ. Δεν μπορούσε να πιάσει την μπάλα και ο Στολτίδης βρέθηκε εκεί. Έκανε το σουτ. Και αυτό είναι το 1-1 και δεν είναι και offside. Για να μην μας οδείξουν σε replay. Για τον Ραούλ, μπράβο. Παλεύει ο Ισπανός, κρατά την μπάλα. Τον αφήσανε, κάνει τη σέντρα. Ποιος? Πατσατζόγλου. Το σουτ. Γκολ! Βέρντερ Ολυμπιακός 1-2 στο 82. Βέρντερ Ολυμπιακός 1-2 με μια βολίδα του Χρήστου Πατσατζόγλου, ο οποίος φεύγει και πέφτει πάνω στον πάγκο. Το ζούμε. Κοβάσεβιτς θα πάρει την μπάλα και την παίρνει ο Λουαλό. Φύγε αγόρι μου, φύγε μόνος σου. Δώσ' την και δίνει στον Κοβάσεβιτς. Λεντέσβα ζητάει ο Μπράβο, το αριστερό μπακ έχεις. Μπράβο, κάτω. Κάνει το σουτ από φοβερή επέμβαση. Τέλος, δεν μπορεί να γίνει. Τι άλλο θα ζήσουμε. Δεν μπορεί να μη σπάσει κατάρα. 1-3 Βέρντερ Ολυμπιακός. Κι ας μας λένε αυτοί, ας βάζουν 8 στην Bielefeld. 1-3 ο Ντάρκο Κοβάσεβιτς στο 87. Βέρντερ Ολυμπιακός 1-3. Δεν γίνεται να μην έρθει το διπλό.